Εδώ με διορθώνουν συνέχεια, ό,τι διαβάζω λέω. Ο Προδρομίδης Απόστολος είναι από τον ΟΦΑΔ και όχι από την Αλεξανδρούπολη. Είναι Δραμηνός. Ο Απόστολος είναι χρόνια οδηγός, έχει πάρει πρωτιές και έχει κάνει δεξιοτεχνία. Είναι πολύ καλά το αυτοκίνητό του, έχει παιδάκι πολύ μεγάλο, αποφασίζει να το δώσει και στον αδερφό του και από ό,τι φαίνεται πάει πολύ καλά και θέλει χειροκρότημα. Χειροκρότημα! Το παιδάκι να δώσει, έχει το αυτοκίνητο, Το αυτοκίνητο νομίζω δεν δίνεται. Το παιδάκι του να ετοιμάζει το Κουνατσίδης Δημήτρης. Και τερματίζει ο Απόστολος.